Σφύριξε ο διαιτητής. Φερέιρα τελικά. Δεν θα περάσει μπάλα. Επιμένει η ανόρθωση. Ευκαιρία και γκολ. Ψηλά το σημεάκι όμως από τον βοηθό που υποδεικνύει σε θέση offside. Γκολ του Τσίκο δεν μετρά. Ο Τσίκο διαφωνεί, αλλά η επαναφορά βρίσκεται ο Τσίκο. Σφυρίζει και δείχνει σέντρα ο Χρυσοβαλάντης Θεουλή και ξαναπανηγυρίζουν οι φίλοι της ανόρθωσης. Αυτή τη στιγμή έχουν όλη την δυνατότητα, κάθε δικαίωμα, γιατί πλέον δεν αλλάζει κάτι η ανόρθωση ουσιαστικά από το 10ο λεπτό. Δείτε εδώ η επαναφορά της μπάλας μετά την εκτέλεση του φάουλ. Ο Τσίκο άργησε εκεί το μαρκάρισμα να πάει πάνω του και άργησε στην προσπάθεια να τον αφήσουν και εκτεθειμένο, όπως αποδείχτηκε. 1-0 λοιπόν η ανόρθωση στην άμυνα της Δόξας, που δείχνει σαφώς επηρεασμένη από τον γκολ που δέχθηκε. Τσίκο, πάσα Κασαμά, μεγάλη ευκαιρία και γκολ. 2-0 η ανόρθωση, εξαιρετικός συνδυασμός και ο Κασαμά στην πρώτη του παρουσία στην αρχική εντεκάδα πανηγυρίζει για το πρώτο του γκολ με την φανέλα της ανόρθωσης, αλλά και δίνει ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα στην ομάδα του πριν ακόμη συμπληρωθεί το πρώτο 20 λεπτό της απόψινής αναμέτρησης εδώ στην Περιστερώνα. Τσίκο και Κασαμά συνδυάστηκαν άψογα. Δείτε τον συνδυασμό. Σηκώνει ο Τσίκο, απόλυτα καλυμμένος στην θέση που βρέθηκε ο Κασαμά στην αντίπαλη περιοχή. Ασίστα από τον Τσίκο, εξαιρετικό τελείωμα, δύσκολο, με τον τρόπο που βάζει το σώμα ο Κασαμά. Γυρίζει και δεν αφήνει κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Σισκόφσκι. Ούτε στο πρώτο ούτε στο δεύτερο αντιδράσει. Και ο Παρούτης τώρα για την ανόρθωση είναι στην περιοχή. Ευκαιρία Παρούτης. Τσίκο, ούτε τώρα ούτε ο Παρούτης ούτε ο Τσίκο. Πολύ μεγάλη ευκαιρία χαμένη από ουσιαστικά με εξουδετερωμένο τον τερματοφύλακα. Και πάλι με τον Τσίκο που δεν μπορεί. Κασαμά, νέα ευκαιρία. Ούτε μαρκαρίσματα βγαίνουν σωστά στην άμυνα της Δόξας. Που βγάζει η Δόξα. Για να δούμε εδώ με τον Ουακέ. Πάσα για τον Φερέιρα, το σούτ ο Σισκόφσκι θα πει όχι, επιμένει και παίρνει κόρνερ ο Φερέιρα. Ότι είναι πολύ προβληματική η εικόνα της Δόξας και παιχνίδι με παιχνίδι χειροτερεύει και αυτό φαίνεται. Θα δοκιμάσει να πλησιάσει. Αλσέου στην παλιά, ευκαιρία, Τραϊτσέφσκι, μπάλα πάει έξω. Θα μπορούσε εδώ η Δόξα κόντρα στη ροή του αγώνα. Δεν ακολούθησε εδώ σωστά τον Τραϊτσέφσκι που ήρθε από πίσω μόνος ανενόχλητος. Εκτελεί, μπάλα πέρασε, το σούτ που γίνεται ο Σισκόφσκι. Έπεσε και μάζεψε, από τον Κάργα ήταν η προσπάθεια. Εκτελέστηκε, κεφαλιά από τον Κασαμά, το σούτ που γίνεται δοκάρι στο σώμα του Αρπολέδα και μένει μπάλα στην περιοχή του για να τη μαζέψει. Από τον να βγάζει την μπάλα εκτός και κρατάει τον ώμο του. Δείτε εδώ ξανά από ποιο σημείο να μπει. Δοκιμάζει, η μπάλα χτυπάει στο δοκάρι, στον ώμο του Αρπολέδα, αλλά δεν παίρνει πορεία.